Τώρα εδώ μαζεύουμε το... Έχει φρένα που το ρυθμίζει το φρένο κανονικά όπως το θέλει. Όπως και τα κίνητα. Και οπωσδήποτε και ταχύτητα, έτσι. Ταχύτητα φρένου και ταχύτητα ρυθμίζεται. Βλέπετε τι ευκολία χρησιμοποιεί τώρα το μηχάνημα. Δεν θέλει άλλον να βοηθήσει. Το μηχάνημα μαζί που εστιάζει να το βάζει στο καλαδουράκι. Λοιπόν, έπαιρνε συνέχεια. Ένα ψαράκι έρχεται από τα βάθη. Το στρίβει και το δείχνει κανονικά. Το πνίγει το κουτέλι με λίγα. Πυρηνιάζει είναι ότι καταστρέφει την πάνω. Όχι. Όταν λέω βυρινιάζει, το ρίχνει κανονικά μες στο κοφίνι. Αυτό εννοώ. Πάει κατευθείαν στο κοφινάκι. Λοιπόν, δεν θα ρίξω άλλο, περιμένουμε να βγούμε κανένα ψαράκι να το κάνουμε πάλι. Κάτι είναι φαγκρί. Κάτι είναι φαγκρί. Το κόλλημα πάνω. Ωραία ένα φαγκρί που έρχεται από κάτω. Ωραία ένα ωραίο φαγκρί. Έχετε μία σμέρνα επάνω και από κάτω ακολουθεί φαγκρί. Τα βέβαια δεν φαίνεται από εδώ, σε λίγο φαγκρίζεται. Δείτε σε λίγο. Γι' αυτό είχαμε το κόλλημα. Με σμέρνα. Όπως σας είπα, μετά τη σμέρνα ακολούθησε το φαγρόφυλλο. Το οποίο το βλέπετε, κάτσε να το δείτε, κάτσε να το δούμε κιόλας. Μη μου το πετάς, μη μου το δείχνεις, το εξαρίξω, έτσι θα το κάνω και ένα ζουμάρισμα. Έτσι να το δούνε, πώς τι πιάνει το... έτσι. Αυτό είναι το φαγρόφυλλο. Μπράβο. Τα χρωματάκια αυτά είναι φανταστικά, όπως τα βλέπετε. Ξεψαρίζεται και έπεται συνέχεια. Έχετε ψάρι. Όχι εδώ πίσω εκεί. Ναι. Έρχεται ψαράκι επάνω, αλλά τώρα δεν βλέπει. Στην κάμερα δεν πάει στο δικό κάτω. Αλλά εντάξει, ό,τι μπορούμε να δούμε δεν λέμε. Ωραία. Καλά. Να φλάχουμε μεγάλο. Πτούσου μάνα μου πτούσου. Πτούσου κάνω μανάρα μου, τι σου κάνω μάνα μου. Κάτσε να κάνω ζουμάρισμα τώρα. Να μην το πιάνει οθόνη αυτό. Αυτό δεν το πιάνει οθόνη. Κάτσε να το δούμε. Το βλάχο, έλα προχωρά.